για να είναι σήμερα εδώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ το Σύλλογο Γονέων φυσικά που έχει βοηθήσει και είναι συνδιοργανωτής σε όλο αυτό που γίνεται και όλους εσάς που είστε εδώ. Είναι πράγματι ενδιαφέρον το θέμα της σημερινής έκθεσης. Θα σας πω κάτι το οποίο έλεγα και πριν και στον κύριο συντονιστή αλλά και στον κύριο Φρολά, ότι πριν από αρκετές δεκαετίες ήμουνα και εγώ φιλοτελιστής, είχα και εγώ το ίδιο μεράκι. Βέβαια, το δυστύχημα για μένα ήταν ότι το 1982 στο Μόνακο, μέσα σε μια βαλίτσα που είχα κάποια πράγματα τα οποία θεωρούσα πολύτιμα και μέσα σε αυτά ήταν και οι συλλογές των γραμματοσύμων μου, εκλάπη η βαλίτσα και έτσι χαθήκαν όλα. Αλλά θέλω να ξέρετε ότι το μεράκι μένει και με ιδιαίτερο ενδιαφέρον βρίσκομαι σήμερα μαζί σας και σας ευχαριστώ. Είναι μεγάλη χαρά ενός προϊσταμένου να πηγαίνει σε σχολεία του και να βλέπει δράσεις οι οποίες ανοίγουν το μυαλό των μαθητών, τους βελτιώνουν, τους κάνουν καλύτερους ανθρώπους. Αυτή είναι η αξία του σχολείου, αυτή είναι η αξία της μάθησης και δεν είναι μόνο να μάθω τη σελίδα τάδε του τάδε βιβλίου. Το σχολείο έχει να προσφέρει τόσα πολλά περισσότερα σε εσάς. Θα πω και εγώ ότι είπε ο Πάτερ και εγώ, δηλαδή είναι μια κοινή ιστορία μάλλον της γενιάς μας, των λίγο μεγαλύτερων. Και εγώ ήμουνα κάποτε φιλοτελιστής, μάζευα και εγώ γραμματόσημα. Απλά επειδή διαπιστώνω ότι οι νέες γενιές, τα παιδιά μου δεν το κάνουν. Εσείς δεν ξέρω αν το κάνετε και μακάρι να το κάνετε, αλλά από ό,τι θα δείτε σε λίγο από τον αξιότιμο καλεσμένο μας, από τον κύριο Φουρλά, όποιος βλέπει ένα γραμματόσημο, όποιος μαζεύει γραμματόσημα και βλέπει γραμματόσημα, μπορεί να δει μέσα από αυτά ιστορία, γεγονότα, δράσεις του παρελθόντος, ιστορικές στιγμές. Δεν είναι δηλαδή μόνο ένα μικρό χαρτάκι, είναι μια ολόκληρη ιστορία πίσω από ένα γραμματόσημο. Θα ήθελα να ευχαριστήσω πάρα πολύ την κυρία Δημητρέλη. Η κυρία Δημητρέλη το ξεκίνησε όλο αυτό. Τον κύριο Φουρλά τον είχα γνωρίσει πέρυσι στο Bielefeld και έρθει για λίγες μέρες. Μας το έλεγε, μας το ξανάλεγε και σήμερα το κάναμε πραγματικότητα. Η κυρία Δημητρέλη το ξεκίνησε, εμείς σαν Σύλλογος Γονέων και Δαιμόνων το στηρίξαμε και οι χορηγοί οι οποίοι συμμετέχουν και μπορέσαμε και καλύψαμε τα έξοδα στο κύριο Φουρλά σήμερα να μπορέσει να παρουσιάσει σε εσάς την έκθεση αυτή. Εγώ θέλω να ευχαριστήσω τον συντονιστή και τον Πάτερ Δημήτριο και την κυρία Μαυρέλη που βρίσκονται κοντά μας. Ήθελα να πω το εξής, ότι τα ελληνικά σχολεία παραμένουν η κοιτίδα του ελληνικού πολιτισμού στο εξωτερικό. Αυτό θα πρέπει να το επιδειχθούμε όλοι μας, να συνεχίσουμε να τα στηρίζουμε και να βρισκόμαστε δίπλα τους. Επίσης, θέλω να ευχαριστήσω και παλιούς εκπαιδευτικούς, την κυρία Δήμτσια, που την είχα ο ίδιος η καθηγήτρια τα ήμουνα στο Δήμο. Κύριε Φουρλά, παρακαλώ. Έκανα αυτό το μακρινό ταξίδι κυρίως για τους μαθητές και πηγαίνω σε αρκετά σχολεία και στην Ελλάδα έχω πάει. Τον περασμένο Οκτώβρη ήμουν στα σχολεία του Πειραιά, μετά πήγα στα σχολεία του Κορυδαλού. Ο σκοπός που έχω κάνει αυτή την έκθεση δεν είναι για να έχω κάποιο οικονομικό όφελος. Ο σκοπός της έκθεσης είναι να παρουσιάσω ένα μέρος του ελληνικού πολιτισμού μέσα από αυτά τα μικρά χαρτάκια που λέγονται γραμματόσημα. Θα αναφερθώ λίγο και στις συλλογές που άκουσα ότι έχει κάνει ο εδεσιμότατος και ο συντονιστής. Στην ηλικία μας ήταν πολύ συνηθισμένο και όλοι παίρναμε αλληλογραφία, ήταν ο τρόπος που αλληλογραφούσε ο κόσμος και επικοινωνούσε, δεν υπήρχε το διαδίκτυο και έτσι ξεκολλάγαμε όλοι τα γραμματόσημα πάνω από τα γράμματα και είχαμε και άλμπουμ γραμματοσύμων και τα βάζαμε μέσα. Παντού όπου πάω, το ακούω αυτό και το βλέπω. Αυτό έχει μια πολύ σοβαρή
και μεγάλη συναισθηματική αξία για τον καθένα να το έχει σπίτι του, να το βλέπει και να θυμάται τα παιδικά του χρόνια. Βεβαίως και οι εικόνες που έχει είναι πραγματικά γραμματώσιμα και κάποιοι μπορούν να τα αξιολογούν και κάποιοι μπορούν και να ασχοληθούν με αυτό. Οι συλλογές των γραμματοσύμων πρέπει να είναι σε πλήρεις σειρές, ασφράγιστα και με πλήρη οδόντωση. Οδόντωση, επειδή και με τα παιδιά θέλω έτσι να αναπτύσσουμε, είναι αυτό. Όταν λείπει ένα κομματάκι από αυτό, το γραμματόσημο δεν έχει αξία. Ακυρώνεται. Συνεπώς, σκεφτείτε πόσο δύσκολο είναι να συλλέξει κάποιος περίπου 2.500 γραμματόσημα που έχω εγώ, να είναι σε πλήρη οδόντωση και το βασικό πώς θα τα εκθέσει αυτά τα πράγματα. Ενθυμούμε όταν είχα πάει σε μια λέσχη αξιωματικών, με είχαν καλέσει εκεί για να εκθέσω μια σειρά γραμματοσύμων με ευκαιρία την 28η Οκτωβρίου. Είχαν ένα μεγάλο τραπέζι με σεντόνια και είχαν κλείσει και τα παράθυρα, διότι φοβήθηκαν μην τα βάλουμε εκεί και τα πάρει ο αέρας και χαθούν. Βεβαίως ο τρόπος που τα εκθέτουμε είναι κάποιος άλλος και αυτό μου πήρε λίγο χρόνο, αλλά όσο χρόνο και κόπο και να μου έπαιρνε και όσο χρόνο και κόπο να έκανα και να ξανακάνω, να έρθω στο Bielefeld σε μια άλλη πόλη, όταν βλέπω μια τόσο ζεστή παρουσία και όταν βλέπω και εσάς που υπομονετικά με ακούτε, πραγματικά και με συγκινεί και αξίζει τον κόπο και τα συγχαρητήριά μου σε όλους εσάς, στο σχολείο σας, στους εκπαιδευτικούς, τον κύριο συλλογιστή, για το ωραίο κλίμα που έχετε σήμερα εδώ. Το πρώτο γραμματόσημο εκδόθηκε από τα αγγλικά ταχυδρομεία το 1840 από τον Χιλ. Ήταν τότε διευθυντής των αγγλικών ταχυδρομείων. Και είναι το μαύρο ρόδο το οποίο απεικονίζει την εικόνα της βασίλισσας. Αν κάποιος έχει ένα τέτοιο και δεν το ξέρει, αγοράζει ίσως τον Bielefeld. Εγώ πάντως δυστυχώς δεν έχω. Μακάρι να είχα. Τα ελληνικά ταχυδρομεία την 1η Οκτωβρίου του 1861 έβγαλαν ένα γραμματόσημο, το πρώτο γραμματόσημο με την κεφαλή του Ερμή. Εγώ αυτό το έχω. Και έχω και αρκετές κεφαλές του Ερμή. Δεν μπορούσα να τις φέρω εδώ, το καταλαβαίνετε, διότι προσάρμοσα την έκθεσή μου έτσι ώστε τα θέματα που θα δείτε να είναι σχολικά θέματα. Δηλαδή θα δείτε την αργοναυτική εκστρατεία, θα δείτε τους μύθους του Αισόπου, θα δείτε το 12ο του Ολύβου, θα δείτε Έλληνες ηθοποιούς που τους βλέπετε στον κινηματογράφο, θα δείτε ελληνικά γράμματα, τη Βουλή των Ελλήνων, θα δείτε αρχαία μνημεία, θα δείτε μυθολογία, θα δείτε ιστορία, θα δείτε πολιτικά πρόσωπα, θα δείτε όλη αυτή τη σειρά, θα σας θυμίσουν την Ελλάδα που είναι και λίγο μακριά σας, αλλά και πολύ κοντά σας. Το γραμματόσημο δημιουργήθηκε σαν ένα μικρό αντίτιμο για να πληρώνει κάποιος το γράμμα που στέλνει. Τώρα καταλαβαίνω ότι δεν στέλνουμε γράμματα, διότι υπάρχει το διαδίκτυο και λογικό είναι, διαλέγουμε το πιο γρήγορο τρόπο να επικοινωνήσουμε και όχι τον αργότερο. Αυτοί που αγόραζαν τα γραμματόσημα και τα τοποθετούσαν σε άλμπουμ ήταν οι φίλοι του τέλους. Και φιλοτελιστής σημαίνει αυτός που αγαπάει το τέλος, δηλαδή το γραμματόσημο. Φίλος του τέλους είναι αυτός που αγοράζει και έχει τα γραμματόσημα στην κατοχή του. Και φιλοτελισμός είναι όλο αυτό το πακέτο που ασχολούνται με τα γραμματόσημα και υπάρχουν πάρα πολλοί σύλλογοι φιλοτελιστών σε όλο τον κόσμο, αγοράζουν γραμματόσημα, ανταλλάσσουν γραμματόσημα μεταξύ τους, όπως έχουμε και εδώ τους κύριους που μας τιμούν με την παρουσία τους από το Bielefeld. Εμείς οι Έλληνες θα μπορούσαμε να ισχυριστούμε ότι εμείς ανακαλύψαμε τα πράγματα. Βέβαια αυτό είναι μυθολογία. Διότι ο πρώτος ταχυδρόμος που υπήρξε στη γη, στη μυθολογία όμως, ήταν ο Ερμής. Ο Ερμής, ο αγγελιοφόρος του Θεού και του Ζεύξ, αγαπητός στους Ολύμπιους θεούς,
Θα τους δείτε τους Ολύμπιους θεούς σε μια ωραία, πολύ ωραία σειρά γραμματοσύμων και έτσι οι ξένοι, τιμώντας το γεγονός αυτό, τιμώντας και την Οδύσσεια και την μυθολογία μας και όλα τα μυθικά πρόσωπα, έχουν τυπώσει πάρα πολλά γραμματόσημα στις χώρες τους για αυτές τις ιστορίες. Τα γραμματόσημα έχουν ονομαστική αξία. Δηλαδή, το γραμματόσημο εδώ γράφει 100 δραχμές. Εδώ γράφει 200. Αυτή είναι η ονομαστική τους αξία. Και οι ονομαστικές αξίες στην Ελλάδα μπορούν να βγάλουν δύο υπηρεσίες. Η Τράπεζα Ελλάδος που βγάζει χρήματα και χαρτονομίσματα και το ταχυδρομείο που έβγαζε, δεν βγάζει πλέον γραμματόσημα, με ονομαστική αξία. Τα παλιά χρόνια πολλές συναλλαγές γινόντουσαν και με γραμματόσημα. Δηλαδή, αγόραζε ο άλλος κάτι, του έδινε ο άλλος 5 γραμματόσημα των 100 και αυτός τα χρησιμοποιούσε στην αλληλογραφία. Διότι η αλληλογραφία ήταν πάρα πολύ διαδεδομένη στις παλιές εποχές, μιας και ήταν το βασικό σημείο αναφοράς στις επικοινωνίες. Στέλναν τιμολόγια οι έμποροι, στέλναν αλληλογραφία. Εμείς αλληλογραφούσαμε με τα ξενιτεμένα μας αδέλφια στο στρατό, υπήρχε το στρατιωτικό ταχυδρομείο και γενικά όλη η επικοινωνία γινόταν μέσα από το ταχυδρομείο και έτσι τα γραμματόσημα κυκλοφορούσαν παντού και πάντα. Τις παλιές εποχές μιλάμε, όχι σήμερα, έτσι έχει το φαινόμενο αυτό λιγάκι καθίσει προς το τέλος. Να σας πω τώρα για το συλλέκτη. Ο συλλέκτης είναι ένας άνθρωπος που συλλέγει γραμματόσημα, όπως είμαι και εγώ. Συλλέγω γραμματόσημα από τότε που πήγα στο ταχυδρομείο, δηλαδή από το 1986, μετά από μια ιδέα που μου έδωσε ένας προϊστάμενος του Φιλοτεχνικού Μουσείου. Διατήρησα αυτή την ιδέα και κατάφερα να μαζέψω τα ελληνικά γραμματόσημα. Δεν ξέρω πόσοι άλλοι τα έχουν όλα από την αρχή μέχρι το τέλος. Μακάρι να τα έχουν. Σημασία έχει όμως το πώς θα τα εκθέσουμε. Και η έκθεση που θα δείτε σήμερα είναι μια πολύ πρωτότυπη έκθεση. Μια έκθεση γραμματοσύμων η οποία έχει ένα πρωτότυπο τρόπο που θα τα δει ο κάθε επισκέπτης. Τα βλέπει από μακριά, πάνω σε τρίποδα που ανεβοκατεβαίνουν, με ένα μεγάλο φακό που παραγγείλαμε και φτιάξαμε, έτσι ώστε όταν κουνάμε το κεφάλι μας δεξιά ή αριστερά ή πάνω και κάτω, τα βλέπουμε μέσα όπως ακριβώς τα βλέπετε και εδώ. Τόσο μεγάλα, με ευκρίνεια και με ζωντάνια στα χρώματά τους. Είναι το γραμματόσημο που βγαίνει σε λίγα αντίτυπα. Διασκορπάται σε όλη τη χώρα και έτσι ο συλλέκτης δεν μπορεί να μαζέψει τα σήμερα. Αυτό μετά καταστρέφεται όταν περάσει, γιατί θα κυκλοφορεί μέχρι τις 5 Ιουνίου, μέχρι τις 10. Καταστρέφεται από τα ελληνικά ταχυδρομεία, μαζεύεται, αν δεν το συλλέκτης, και έτσι ο συλλέκτης δεν μπορεί να μάσει. Μια σειρά γραμματοσύμων και μάλιστα εφετειακή είναι η τουριστική σειρά που βγήκε το 1961, είναι και η ημερομηνία γεννήσεως μου, και έχει πάνω εδώ το γραμματόσημο τυπωμένο. Την έβγαλε το ταχυδρομείο με την τότε Ολυμπιακή Αεροπορία, τη δική μας δηλαδή, και είναι όλα τα μέρη της Ελλάδος. Τα Μετέωρα, η Επίδαυρος, η Σαντορίνη, η Μύκονος, όλοι οι Πρέσπες, η Καστοριά, όλα αυτά η Κρήτη, όλα αυτά τα μέρη που πάμε τώρα και επισκεπτόμαστε και είναι ένα μεγάλο τουριστικό θέρετρο και το επισκεπτόμαστε, τότε τα ελληνικά ταχυδρομεία μέσω του γραμματοσύμου το προέβαλαν σε όλο τον κόσμο. Αυτή λοιπόν είναι μια σειρά γραμματοσύμων, αποτελείται από 16 γραμματόσημα και είναι πλήρη σειρά, δύσκολη να μαζευτεί γιατί είναι 16 γραμματόσημα και έχει βγει και αυτό βγήκε τότε επαιτειακά το 1961 αυτό εδώ το βιβλιαράκι και το δώσαμε, εγώ όχι φυσικά, το δώσαμε σε υψηλούς ηγέτες, σε τουριστικά γραφεία, σε πρακτορία κλπ. Προκειμένου να προωθήσουμε τη χώρα μας στον τουρισμό.
μέσα και δεν θα σας κουράσω πολύ. Είναι όλα φωτισμένα. Μερικά όμως, ένα στάν όμως από αυτά που έχουμε, όσο και να θέλω να το φωτίσω, δυστυχώς δεν τα έχω καταφέρει. Μένει εκεί στην άκρη, λυπημένο και μόνο του. Μένει στην άκρη, λυπημένο και μόνο του. Είναι ένα στάν που έχει 5 γραμματόσημα. Τόσο σημαντικά όμως για μας και τόσο για τον ελληνισμό συναισθηματικά δεμένα, τα οποία ό,τι και να κάνω, όσο και να προσπαθώ να τα φωτίσω κλπ, δεν έχω. Τα γραμματόσημα αυτά έχουν και ένα φεγέα. Φεγέ είναι 4 γραμματόσημα μαζί κολλημένα. Δεν είναι άλλα από τη σειρά του 1984. Μια σειρά που έχει τα μάρμαρα του Παρθενών, τα οποία δυστυχώς δεν είναι πολλά. Και σε αυτό το σημείο θέλω να πω 2 λόγια. Έχω υποχρέωση σαν Έλληνας, όπου πηγαίνω και κάνω μια τέτοια έκθεση, να κάνω και αυτή τη μικρή παρασπονδία και να λέω ότι δεν υπάρχουν ελγίνια μάρμαρα. Υπάρχουν μόνο τα μάρμαρα του. Και δεν τα έφτιαξε κάποιος άλλος λαός. Τα φτιάξαμε μόνο εμείς. Και δεν είναι ωραίο πράγμα να είναι εκεί που βρίσκονται. Διότι το φως του Παρθενώνα, το φως της Ακρόπολης, το φως του ελληνισμού, το κατέχουμε εμείς. Και εμείς το μεταδώσαμε παντού. Η ελληνική φιλοσοφία, η ελληνική ιατρική, η ελληνική δημοκρατία, ο ελληνικός πολιτισμός είναι η βάση της ανθρωπότητας. Και η βάση της ανθρωπότητας, όπου και να πάει, δεν μπορεί να μείνει εκεί. Πρέπει κάποια στιγμή να γυρίσει πίσω. Γιατί όταν έχουμε κάτι που δεν μας ανήκει, δεν έχει καμία αξία. Όταν όμως έχουμε κάτι που ανήκει σε κάποιον άλλο και το επιστρέφουμε, τότε πραγματικά είμαστε μεγαλόψυχοι. Θα ήθελα να κλείσουμε τα μάτια, να κάνουμε λίγο ησυχία και να μεταφερθούμε λίγο για 3 λεπτά στην Αθήνα. Και όταν κλείσουμε, να διαβάσουμε καλά το μήνυμα του τελευταίου γραμματοσύμου που θα μπει στην οθόνη μας. Το μήνυμα αυτό, μαζί με όλη αυτή τη συλλογή που έχω φέρει, θέλω να το θυμάστε. Το θυμάμαι κι εγώ και πάντα φέρνω στο μυαλό μου τα σχολεία που πάω. Δεν είναι εύκολο να ξανά. Όμως είναι εύκολο να ενώσω τη σκέψη μου με τη σκέψη τη δικιά σας, με τη σκέψη του σχολείου στο Λονδίνο που θα πάω, με τη σκέψη στη Σύρο, με τη σκέψη στην Αθήνα, με τη σκέψη στην Κρήτη, όπου πάω, και όλοι μαζί να ξέρουμε ότι αυτό εδώ είναι δικό μας, ένα κομματάκι του λείπει και κάποια στιγμή πρέπει να γυρίσει. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να δούμε λίγο την Αθήνα. Εντάξει, τέλειο, να κλείσουμε λίγο και φώτα. Λίγο τα φώτα και λίγο τη μουσική.
γράφει εδώ το γραμματόσημο δεν μπορεί να αλλάξει με τίποτα. Γι' αυτό το λόγο θέλω το χειροκρότημά σας, όχι για μένα. Be
γιατί κοιμηθώ, ξέρω πώς, πώς θα τον ονειρευτώ. Πέτρα διαβάζω στο λαιμό και μια χάντρα φυλακτώ. Γιατί τα βράδια καρτερώ στο λιμάνι σαν πω κάποιον άγνωστο να βρω. Μα όσο κι αν ψάξω δεν βρίσκω λιμάνι. Τρελή να με έχει κάνει όσο τον Πειραιά. Όταν βραδιάζει τραγούδια μ' αραδιάζει και τις φεγγές του αλλάζει, γεμίζει από παιδιά. Απ' το παράθυρο μου στέλνω ένα δύο και 4 φύλλα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τα παιδιά, πάρα πολύ την οικογένεια. Να σας καλωσορίσω στην έκθεση γραμματοσύμων και να κόψουμε την κορδέλα. Λοιπόν, και πάλι κάθε επιτυχία έτσι, και για αυτή την έκθεση και εύχομαι και στο Σύλλογο Γονέων αλλά και στα δύο σχολεία να μην είναι οι πρώτοι και να έχουμε πολλές μάλλον περισσότερες στο μέλλον να έχουμε αυτή την ευκαιρία να βρισκόμαστε εδώ πέρα για τέτοιους ευχάριστους λόγους. Καλή επιτυχία.